Ήταν η στιγμή που ήθελα να φύγω κι ήρθαν κι οι λιγμοί στα μάτια λίγο-λίγο. Έρωτας μπορεί να αντέξει αυτή τη γυμνιά που να συγχωρεί του κόσμου την ασκήμια. Δώσ' μου τα φιλιά που μου κρατάς εκείνα τα εφηβικά, τα γιασεμιά, τα κρίνα, πόσο σ' αγαπώ. Να μιλήσουμε. Έχεις λίγο χρόνο? Ναι, βέβαια, αλλά τι να πούμε εμείς, δεν καταλαβαίνω, συμβαίνει κάτι. Εντάξει, μην ανησυχείς. Δεν θα πάρω πολύ από το χρόνο σου. Εντάξει. Εντάξει. Έλα από εδώ. Σε ευχαριστώ. Κοίτα, Φιλιππέα. Δεν ξέρω τι σου έχει πει η Μαρία για μένα. Υποθέτω όμως ότι ξέρεις για μας. Ναι, μου έχει πει κάποια πράγματα. Θέλω να ξέρεις ότι δεν υπάρχει τίποτα πια μεταξύ μας. Η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι για σας. Έμαθα ότι ραβωνιαστήκατε και... Άκου, Αλέξη, νομίζω... Μην ανησυχείς για μένα, Φιλιππέ. Δεν έχω σκοπό να δημιουργήσω κανένα πρόβλημα. Δεν πρόκειται να διεκδικήσω τη Μαρία. Ποτέ ξανά. Μη μου πεις ότι ψάχνεις ακόμα για το μερολόγιο. Άσε με, Νικόλα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι στο καλό γίνεται με αυτό το μερολόγιο. Σκέτο μυστήριο είναι. Δηλαδή, τι, άνοιξε γη και το κατάπιε. Ωραία, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Επειδή έχω τελειώσει ώρες με τις δουλειές και επειδή δεν μπορώ να σκέφτομαι άλλο την Αγγελική, μπορείς να μου δώσεις και μια δουλειά να κάνω. Τι, τις τελείωσε όλες τις δουλειές, δεν έχεις άπλη. Εκτόξευσα όλους τους οικονομικούς πυράβλους της Εκομόντα σε όλα μας τα καταστήματα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και τώρα περιμένω τις εκρήξεις εσόδων. Ωστόσο όμως δεν μπορώ να σκέφτομαι άλλο την Αγγελική, σε παρακαλώ πάρα πολύ, δώσ' μου κάτι να κάνω. Λοιπόν, άκου να δεις, βρήκα μια ιδέα. Θα κάτσεις εδώ πέρα και θα με βοηθήσεις να βρούμε το μερολόγιο, γιατί δεν μπορώ. Έχω τρελαθεί. Βοήθησέ με, βρε Νικολάκη μου, κάπου εδώ θα είναι. Σε παρακαλώ πολύ. Καλά. Άστο. Θα δω λίγο τηλεόραση εγώ. Κάτω σήμερα. Σε παρακαλώ. Après 3 mois de procès, le tribunal a 8 ans de prison. Άπα, ωραία, παρουσιάστρια. Και τώρα η ώρα που όλοι περιμένατε. Το ρεπορτάζ της ημέρας από την τετραπέρατη πόπη μας. Έλα, βρε Νικόλα, έλα, σε παρακαλώ μια στιγμή να με βοηθήσεις. Τώρα κάνετε γιατί βλέπω το αυτό. Μία μέρα σε έναν οίκο μόδας. Για να δούμε τι έχει ετοιμάσει το ποπάκι. Για κάτσε να δω κι εγώ. Από τις ώρες που πέρασε στην Εκομόντα. Το μεγαλύτερο οίκο μόδας της χώρας. Ποια είναι αυτή, βρε Νικόλα, Βίκη δεν τη λέγανε. Ναι. Μασκαρεμένη ήρθε σε εμάς, αυτή ήταν η κοκκινομάλα. Έλα μωρέ, εντάξει τώρα, τι κοκκινομάλα, ξαδιά, μελαχνίδια, αυτό έχει σημασία. Σημασία έχει να είμαι εγώ καλός. Γιατί εγώ έχω φωτογένεια, δεν... Όχι, έχω φωτογένεια. Σταμάτα να ακούσουμε. Μα έχω. Σταμάτα μισό λεπτό. Καλημέρα. Βρίσκομαι στην Εκομόντα. Στον οίκο της μόδας, της ομορφιάς, αλλά και του έρωτα, των σκανδάλων. Τι να κρύβεται άραγε πίσω από αυτές τις κλειστές πόρτες? Μήπως τελικά πίσω από το λαμπερό χώρο της μόδας κρύβεται ένα σκληρό, σχεδόν απάνθρωπο πρόσωπο? Για να δούμε. Τι μου λες τέτοιο? Μάλιστα. Αυτό που δεν καταλαβαίνω όμως είναι τι σε όθησε να έρθεις και να μου τα πεις όλα αυτά. Σε βλέπω με τη Μαρία. Είστε καλά μαζί. Ήθελα απλά να σου ξεκαθαρίσω ότι δεν έχεις λόγο να ανησυχείς για μένα. Αλέξη, όλο αυτό μου φαίνεται λίγο κάπως. Μου φαίνεται λίγο περίεργο και νιώθω αμήχανα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος να με καθησυχάσεις για κάτι. Σκέφτηκα απλά να τα πούμε. Δεν έχουμε γνωριστεί. Η Μαρία είναι ένας άνθρωπος που παίξει σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Και από ό,τι φαίνεται, εσύ είσαι ένας άνθρωπος που παίζει σημαντικό ρόλο στη δική της ζωή. Ήθελα απλά να πούμε δύο κουβέντες. Ελπίζω να μην με παρεξήγησες. Όχι, καθόλου.
Το εκτιμώ αυτό που κάνεις. Σε ευχαριστώ. Εύχομαι όλα να πάνε καλά. Από ό,τι βλέπω, η Μαρία είναι πολύ καλά όταν είναι μαζί σου. Είναι πάλι αυτή η χαρούμενη, δυναμική Μαρία που αγάπησες. Να σε ρωτήσω κάτι. Μετά από όλα όσα της έκανες, τελικά την αγάπησες αληθινά? Αυτό αφορά μόνο εμένα. Και η αλλαγή στην εμφάνισή σας, νιώθετε περισσότερο αληθινή γυναίκα τώρα από πριν? Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, βρε Νικόλα. Αυτή μου είχε πει ότι θα έκανε το ντοκιμαντέρ αυτό πρεμιέρα στο φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Πότε πρόλαβε και το προώθησε στη τηλεόραση? Ποιο ντοκιμαντέρ, Μαρία, δεν καταλαβαίνεις ότι πρόκειται για κουτσοπολίστικη εκπομπή? Συγγνώμη, δεν το καταλαβαίνεις. Έλα, σταμάτα να δω τι γίνεται, σταμάτα. Συγγνώμη, εδώ τώρα τι κάνεις, επιδεικνύεις τα παλιά σου χάλια? Δεν μπορείς να πεις ποια είναι πιο όμορφια. Μήπως η προηγούμενη εμφάνιση ήταν πιο ταιριαστή στο μήνυμα που θέλει να περάσει η κομμόντα? Πιστεύω ότι μια γυναίκα μπορεί να αλλάζει συνεχώς την εμφάνιση. Ηρακλή! Έλα βρε Κετούλα, έλα τροπιτάκι εδώ, γιατί φωνάζεις? Το μαράκι μας στην τηλεόραση. Μαρία στην τηλεόραση, πάλι? Από ό,τι καταλαβαίνεις, εμένα μου ζήτησε να αλλάξω εμφάνιση και εγώ έπαιξα να μου συγχωρήσω. Τι έκανε, λέει? Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει, δεν το πιστεύω. Μαρία, έτσι είναι, πες μου αλήθεια. Πες μου αλήθεια, σε παρακαλώ. Ποιος σου ζήτησε να αλλάξει εμφάνιση, ο Αλέξης? Τι λες, παιδάκι μου, τι λες, είσαι με κατά σου? Αυτή, πώς τη λένε, δεν ξέρω κι εγώ πώς τη λένε, η Πάπη, η Βίκη, δεν ξέρω πώς τη λένε. Και στρέφλες τα λόγια μου, εγώ είπα ότι δεν μου ζήτησε κανένας να αλλάξω. Δεν μου ζήτησαν να αλλάξω, δεν. Και αυτή έκοψε το δεν. Ποιος ξέρει τι άλλο θα έχει αλλάξει, ποιος ξέρει τι άλλο θα έχει αλλάξει αυτή? Ποιος είναι αυτός που έψε τη Μαρία μας να αλλάξει εμφάνιση, μου λες? Ηρακλή μου, μη συγχύζεσαι. Κάτσε να σου δώσω ένα τυροπιτάκι. Μα είναι δυνατόν η Μαρία να άλλαξε εμφάνιση επειδή κάποιος της το ζήτησε? Έτσι τη μάθαμε εμείς, Καλά, δεν σέβεται καθόλου τον εαυτό της να βγαίνει έτσι φόρα στην τηλεόραση και να το ομολογεί. Ηρακλή μου, κάποιο λάθος θα έγινε. Αποκλείεται η Μαρία να άλλαξε εμφάνιση επειδή της το ζήτησε κάποιος. Απλώς εμείς μάλλον δεν ακούσαμε καλά. Μια χαρά ακούσαμε. Για να ακούσουμε κι άλλα. Δεν το πιστεύω, ρε Χριστίνα, και σε σένα ο Ερμής είναι ανάδρομος. Έλα. Καλά, όλο παρεξηγήσεις και προβλήματα στην επικοινωνία. Και φαίνεται ότι μας πιάνει όλες. Αλλά είναι δυνατόν να είναι ανάδρομος ο Ερμής για όλες μας την ίδια μέρα? Νίστε τι μου, κύριε. Μα καλά, τι κάνετε εσείς εδώ? Δεν βλέπετε τον εαυτό στην τηλεόραση? Τι λες, ρε Χαρούλα? Άρα στην έσω στην εντριάσεων και έκατσα να δω λίγο τηλεόραση. Σας έχει να δείτε συνέντευξη. Τι έκανε, λέει? Πότε προλάβανε? Αλλά πότε πρόλαβε να κάνει το ντοκιμαντέρ η Βίκη? Πότε κιόλας βρήκε την εκπομπή και το πούλησε? Τι καθόμαστε, κοριτσιάντε, πάμε να δούμε! Τι πάθανε αυτές και τρέχουν έτσι, μίγα της τσίμπησε? Ναι, η μίγα της γεσιμότητας. Τράβηκε στην αίθουσα. Μπορεί να δείχνει και τη δική σου φάτσα. Ποια φάτσα? Αυτό που θέλω από σένα να την προσέχεις. Της αξίζει να είναι ευτυχισμένη. Δεν πρέπει να πληγωθεί ξανά. Όπως την πλήγωσες εσύ εννοείς? Πρέπει να πληγωθεί με οποιονδήποτε τρόπο. Είτε ηθελημένα, είτε άθελά σου. Θέλω να μου το υποσχεθείς. Είναι σαν να μου λες να σου υποσχεθώ πως δεν θα γίνει σεισμός, δεν θα γίνει πλημμύρα. Υποσχέσου. Την αγαπάς πολύ, Υποσχέσου. Δεν οφείλω να σου υποσχεθώ τίποτα. Μην ανησυχείς όμως. Εγώ δεν έχω σκοπό να την πληγώσω. Κάτι ακόμα. Ό,τι είπαμε σήμερα, ας μείνει μεταξύ μας. Δεν μου αρέσει να κρύβω πράγματα από τη Μαρία. Θεωρώ ότι η συζήτηση αυτή δεν αφορά τη Μαρία. Με κάνεις να μετανιώσω που σου μίλησα. Εντάξει, αφού δεν θέλεις, το σέβομαι. Δεν θα της πω τίποτα. Σε ευχαριστώ. Έλα, Μαρία. Αλέξη, πού είσαι? Έχω πεταχτεί για μια δουλειά. Σημαίνει κάτι? Σ' ακούω ταραγμένη. Πρέπει να έρθεις στο γραφείο μου στο γραφείο μου, τέλος πάντων, πρέπει να έρθεις γρήγορα. Εντάξει, έρχομαι. Τα λέμε εκεί. Μαρία, με χρειάζεται. Θέλω να πω... Προέκυψε κάτι και... Θέλω να γυρίσω στο γραφείο. Ελπίζω να μην είναι κάτι σοβαρό. Κι εγώ. Τα λέμε. Σίγουρα. Και όπως είπαμε,
προσέχεις. Ήτανε πάλι το τονά. Τι τα λέγαν τόση ώρα, μωρέ, πάλι αυτοί οι δυο. Κάτι τρέχει μεταξύ τους. Να σου πω, θα σταματήσεις να κουτσομπολεύεις? Θα αφήσεις τον κόσμο ήσυχο, σου παρακαλώ, εδώ μέσα? Άντε, μπράβο. Χαλάς και τη φήμη σας, βρε. Εσείς οι κριτικές δεν είστε κουτσομπόλες. Δεν είστε. Ο απλός κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει το άγχος που έχει αυτή η δουλειά. Οι ρυθμοί καταιγιστικοί. Οι απαιτήσεις πάρα πολλές. Είναι πολύ σκληρός ο κόσμος της μόδας. Τα φώτα, η δημοσιότητα. Να, ψωνάρα. Οι ρυθμοί καταιγιστικοί. Ο κόσμος της μόδας σκληρός. Γιατί? Ζηλεύετε επειδή έχω φωτογένεια. Κοιτάτε μια κούκλα είμαι. Πού μου? Ναι, η Χριστίνα. Για να δούμε. Τα λες τόσο καλά σου η Μάρθα? Κορίτσια, έχει μπει καμιά μίγα στο δωμάτιο. Ακούω ένα πέσιο βουητό στα αυτιά μου. Πάψε, Χριστίνα, τώρα δείχνεις ένα. Χριστίνα μου, σε βλέπω λίγο δυσφαιριστημένη. Μήπως ενοχλεί κάτι στην εκκομόντα? Είναι πολύ ωραία η ερώτησή σου, Βικούλα μου. Η αλήθεια είναι ότι εμείς οι γυναίκες υπάλληλοι συχνά δουλεύουμε κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες. Τι λέει αυτή? Ποιες αντίξωες συνθήκες? Μάρση! Το ξέρεις ότι οι κακιασμένες έχουν εξαφανιστεί και δεν είναι καμιά στο γραφείο της? Λίλιαν, μη μιλάς. Γιατί τη βλέπεις? Α, τη Χριστίνα! Ειδικά όταν είμαστε υποχρεωμένες, αναγκαζόμαστε δηλαδή να συνεργαστούμε με ενοχλητικούς άντρες που τυχαίνει να είναι και συνάδελφοί μας. Σεξουαλική παρενόχληση. Τι έγινε, ρε παιδιά, εγώ που είμαι? Τι έγινε, ρε παιδιά? Πού ήταν όλοι? Πού είναι η Μάρθα? Μαμά! Καλέ, τι είναι αυτά που λέει η Χριστίνα? Τρελάθηκε! Κοίτα τίτλος, κοίτα. Σεξουαλική παρενόχληση. Χριστέ, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, Νικόλα. Νικόλα, ζω ένα εφιάλτη αυτή τη στιγμή, δεν το πιστεύω. Μαρία. Εδώ που τα λέμε, σου ανοίγει το δρόμο να καταγγείλεις τον Αλέξη για σεξουαλική παρενόχληση. Γιατί να με καταγγείλετε? Λοιπόν, Μαρία, χάρηκα που τα είπαμε. Θα τα ξαναπούμε. Στο γραφείο θα είμαι. Τι λέει αυτός? Αλέξη, είχες δίκιο. Για τη δημοσιογράφο εννοώ. Είχες δίκιο. Δεν έπρεπε να την αφήσω να πατήσει το πόδι της εδώ μέσα. Είσαστε ευχαριστημένες από την προεδρία της Δεσποίνιδας Παπασωτηρίου? Μήπως οι ημέρες με τον κύριο Μαντά ήταν καλύτερες? Ναι, είναι το αστέρι. Τώρα όμως που έχουν αλλάξει οι ρόλοι, ποια είναι η σχέση μεταξύ τους? Ο κύριος Μαντάς χρωστάει πάρα πολλά στην γνώση της Μαρίας και επίσης θέλω να πω ότι η Μαρία είναι το αστέρι μας. Αλέξη, είσαι καλά? Θεέ μου, δεν έπρεπε να στο δείξω, έχεις και την καρδιά σου. Την καρδιά μου? Α, την καρδιά. Ναι, η καρδιά μου εδώ είναι. Δεν έχω πρόβλημα με την καρδιά μου τώρα, αλλά εντάξει. Αλλά μου φαίνεται πως θα αποκτήσω με όλο αυτό. Τι είναι αυτά που είπες, θα σε σκοτώσει ο Αλέξης? Όχι, εγώ δεν είπα έτσι. Δηλαδή, είπα, αλλά αυτό. Ναι, αλλά εσύ έδωσες την πάσα. Βρε τη Βικούλα. Καλά την είχα καταλάβει εγώ. Σόπα. Γι' αυτό σου τρέχαν τα σάλια και τις άνοιγες στον δρόμο. Αλλά τώρα θα βρεις εσύ τον πελά σου. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Εγώ έκανα ότι τη συνοδεύω για να την ελέγχω. Μπράβο, βρε Τζέρι, καλά τα κατάφερες. Ναι, ούτε να σε είχαν πληρώσει. Ναι. Κορίτσια, ο Μαντάς. Ντοκιμαντέρ γυρίζετε, δεν σκηνείς, Σαν μερνόμενος. Είναι καθαρά κοτσοπολής του περιοδικού. Σας παρακαλώ, κλείστε την κάμερα. Κλείστε την κάμερα, σας παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, κοίτα τα στοιχεία και πες μου. Άντε. Δεν το πιστεύω πια. Τι τραβάω. Δεν το πιστεύω. Τουλάχιστον τώρα πιάνε το μέτωπο του, όχι την καρδιά του. Ελπίζω να με βλέπουν οι δικοί μου. Και οι δικοί μου. Αλλά μήπως υπάρχουν κι άλλοι λόγοι για την οργή του κυρίου Μαντά? Μήπως είναι ενοχλημένος με αυτά που συμβαίνουν στην εκκομόντα τελευταία?
Μια εταιρεία όπου τα στελέχη βγάζουν τα μάτια τους δημόσια. Η κάμερα της εκπομπής ήταν εκεί και τα κατέγραψε όλα. Να μην τρώει το παιδί στη δουλειά του. Δεν κατάλαβα. Έρωτες και πάθη στην Εκκομόντα. Παπιάρικα φιλιά στους διαδρόμους. Η πρόεδρος της εταιρείας φιλιέται. Αλλά ο κύριος Μαντάς γιατί κοκάλωσε. Νάτος. Γυρίζει την πλάτη του και φεύγει. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Μπορείς να μου πεις τι σημαίνουν όλα αυτά? Ηρακλή μου, ηρέμησε. Να σου φέρω ένα ποτήρι νερό. Ένα γλυκάκι. Όχι, θα σου φέρω ένα ποτήρι κρασί. Το δίκανο να μου φέρεις. Ρεζίλη γίναμε. Ποιοι είναι αυτοί που διασέρουν έτσι το κορίτσι μας, Και τι λένε για τον κύριο Μαντά? Και τι δουλειά έχει αυτός με την Μαρία μας, Μην τα παίρνεις, παιδί μου, στα σοβαρά όλα αυτά. Αυτά είναι καμώματα των δημοσιογράφων. Δεν έχεις ακούσει που λέει ο κόσμος ρουφιάνοι, αλήτες, δημοσιογράφοι? Δεν το έχεις ακούσει? Δεν το πιστεύω, άστο. Δεν το πιστεύω, δεν το ζω αυτό. Τι ρεζίλικη, Θεέ μου. Μαρκέλα. Γεια σου, Λιλή. Γεια. Ήρθα να τα δω πώς είσαι. Τα είδες, έτσι? Και εγώ και όλος ο κόσμος. Γίναμε ρεζίλη δημοσίως. Ο κύριος Αλέξης Μαντάς αρνήθηκε να μας δώσει συνέντευξη. Όσα δεν είπε με τα λόγια όμως, τα είπε με το βλέμμα. Μην ξεχνάμε ότι ο κύριος Μαντάς ακύρωσε ξαφνικά και για μυστήριο λόγο το γάμο του με τη Μαρκέλα Στεφανέλη. Συγγνώμη. Αλλά σε παρακαλώ. Μην τα πιστεύεις τώρα όλα αυτά. Βλέμματα και αηδίες τα διαστρεβλώνουν όλα. Όχι, Αλέξη. Μην ανησυχείς, δεν πιστεύω τίποτα. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι νοιάζεσαι, όχι. Αμάν, οι γονείς μου. Αποκλείεται, δεν το σηκώνω. Ωραία. Και η δική μου. Συγχρονίζονται με τους δικούς σου. Δεν θα το σηκώσεις? Λέω να σε μιμηθώ. Για να είσαι πρόεδρος της Εκκομόντα κάτι τα ξέρεις παραπάνω, Το είπε και η Βίκη άλλωστε. Δεν το σηκώνει. Σιγά που θα το σήκωνε. Πιάσ' τα τυροπιτάκια. Τα τυροπιτάκια! Επιτέλους το έκλεισαν. Αλέξη, αντέχεις να δούμε λίγο ακόμα? Για να είμαστε ενήμεροι δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Why not? Αν αντέχεις εσύ, αντέχω κι εγώ. Ωραία. Η καρδιά σου πώς είναι καλά? Τι έχεις πάθει με την καρδιά μου? Μια χαρά είναι η καρδιά μου. Ανέστητη όπως πάντα, όπως λες κι εσύ. Και οι τρεις αγκούνια σε άλλα. Μαμούνια! Τι χάει αυτά? Η μία στέκεται λες και έχει πάθει νότος. Η άλλη μου έχει έρθει με τα μαλλιά, σαν σε ηλεκτροπληξία. Το μαλλί. Τι μαλλιά αυτό? Ούτε τους βάζεις και κορκή. Τι κάνει? Μες έτσι τσίχλα. Εδώ μου είστε όλες σε κάποιες ώρες. Ψάχνω μία να με βοηθήσει. Πώς θα δουλέψω μέσα σας? Μου λένε? Εγώ αυτή τη φωνή κάπου την ξέρω. Εγώ είμαι. Καλά. Αν υποβάλεις τώρα την παρέτησή σου, μην ανησυχείς, θα γίνει αμέσως δεκτή. Ηλίθιες, μπάζα, πλαμένες, μπάζα. Μπάζα. Λυπική ηλικία, να μου φέρει τις βαλεριάνες. Κοίτα εδώ. Αυτό ήτανε. Θα καλέσω έκτακτο συμβούλιο. Εδώ είσαι, Αλέξη. Έχεις πάρει είδηση τι έγινε? Ήρθε εδώ το συμβούλιο. Ναι, μόλις τώρα το είδαμε. Θα μας εξηγήσει κάποιος τι είναι όλα αυτά? Μην ανησυχείτε, θα σας εξηγήσω εγώ. Η κοπέλα αυτή η Παρίσι ήταν μια σοβαρή δημοσιογράφο που ήθελε να κάνει ένα ρεπορτάζ για την Εκκομόντα. Ενώ στην πραγματικότητα ήταν μια δημοσιογράφος η οποία δούλευε για μια κουτσοπολίστικη εκπομπή. Ναι. Αλλά μην ανησυχείτε, θα λάβουμε τα μέτρα μας. Θα πάρω τώρα τηλέφωνο εγώ τον Αντώνη να έρθει από εδώ να μας πει πώς μπορούμε να κινηθούμε, να μας δώσει κάποια συμβουλή. Αχ, μωρέ Χριστίνα, μου σοβαρολογείς. Όχι, δεν μπορώ να αφήσω τη θέση μου και να έρθω πάνω. Σε ελπίσουμε ότι θα το παίξει επανάληψη, Χριστινάκη μου, καλώς τα δέχτηκες.
Μαριάννα, θέλω τη μαμά μου. Ναι, καταλαβαίνω, Τόνι, ναι. Αλέξη. Υπήρξαν κάποια υπονοούμενα στο βίντεο. Συμβαίνει κάτι με σένα και τη Μαρία? Έλα τώρα, πατέρα, πιστεύεις αυτά τα πράγματα? Εντάξει, Αντώνη, σε περιμένουμε να τα πούμε από κοντά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Εντάξει, θα είναι κάπου κοντά και θα έρθει να τα πούμε. Μαρία, θέλαμε να... Αλλά συγγνώμη, έχεις κόσμο. Όχι, κορίτσια, μη φεύγετε. Ξέρω γιατί ήρθατε. Ναι, Μαράκι. Και εσείς, κυρία Μαντά, Αλέξη, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι απλώς διαστρέβλωσαν όλα όσα είπαμε και... Ναι, το ξέρω, Σοφία. Αν και ακούστηκαν κάποια πράγματα. Η Χριστίνα δεν είναι μαζί σας? Όχι, της φέρανε το Μιχαλάκι και είναι μαζί του. Εγώ θέλω να σας πω ότι η Χριστίνα απλά πέταξε κάποιες πόντες για τον Τζέρι. Δεν μίλησε για σεξουαλική παρενόχληση. Εντάξει, Σάντρα, μην ανησυχείς. Εξάλλου και τα δικά μου τα διαστρέβλωσαν. Αλλά θα το πληρώσουν αυτό. Να πηγαίνουμε εμείς τώρα. Κυρία Μαργαρίτα, κύριε Μαντά. Λοιπόν, Μιχαλάκη, τι ήταν αυτό το τόσο σοβαρό που ήθελες να μας πεις? Γιατί ο Τζέρι έχει κι άλλες δουλειές. Δεν είναι αναγκασμένος να έχετε μαζί μας. Όχι. Ο Μιχαλάκης μου έλειψε. Κάνουμε μια χαρά παρέα μαζί. Κολλητέ. Κόλατο! Λοιπόν, για να σοβαρευτούμε, σας κάλεσα εδώ για να σας πω ότι η κατάσταση μεταξύ σας δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι. Εγώ λέω ότι πρέπει να τους κάνουμε μήνυση. Δεν μπορούν να διασύρουν έτσι το όνομα της Εκομόντα. Ηρέμησε, αγάπη μου. Τώρα θα έρθει ο Αντώνης και θα μας πει τι πρέπει να κάνουμε. Τι έγινε, Μαρία? Γιατί δεν το σηκώνεις? Όχι. Το σηκώνω να το σηκώσω πει. Το σηκώσω. Ναι. Ναι, πατέρα. Πατέρα, μισό λεπτό. Μη φωνάζετε. Όχι, βέβαια. Δεν φιλιέμαι στους διαδρόμους. Εντάξει, ένα φιλάκι ήταν μια φορά. Τι? Ο κύριος Αλέκ... Όχι. Μια παρεξήγηση. Ήταν όλα μια παρεξήγηση. Θα σας τα εξηγήσω από κοντά. Τι κοιτούσε? Μια κατσαρίδα κοιτούσε. Ναι, πατέρα, μια κατσαρίδα. Γιατί το κτίριο είναι πάρα πολύ παλιό και έχει πολλές κατσαρίδες. Σας παρακαλώ, πατέρα μου, μη φωνάσετε. Σας παρακαλώ. Γεια σας. Ήρθα όσο γρηγορότερα μπορούσα. Πατέρα, σε κλείνω τώρα. Πρέπει να πω σε ένα meeting επειγόντως. Σας κλείνω. Γεια. Σε ευχαριστώ πολύ, Αντώνη, που ήρθες τόσο γρήγορα. Όλοι σε ευχαριστούμε. Η βοήθειά σου μας είναι πολύτιμη. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Ήδη έχω σκεφτεί κάποια πράγματα. Λοιπόν, να ειδοποιήσουμε και τη Μαρκέλα για να αρχίσουμε. Μαμά, δεν θα ανεχτώ άλλο να μένεις τα βράδια στενοχωρημένη στο σπίτι. Και Τζέρι, δεν θα ανεχτώ άλλο να μην έρθεις να παίξεις μαζί μου. Το παγωτό, σοκολάτα φράουλα για το Μιχαλάκι και οι μπύρες για τους μεγάλους. Ευχαριστούμε. Στην υγεία σας. Λοιπόν, τι έλεγα? Τι νομίζεις ότι κάνεις, μικρούλη? Έχει δίκιο, μαμά Μιχαλάκη. Φέρτε εδώ αυτό. Μπορεί να μιλάς σαν μεγάλος, αλλά έχεις πολλά ψωμιά ακόμα να βάζεις μέχρι να πιεις την πρώτη σου μπύρα. Ναι, Μιχαλάκη, καλά σου λέει ο Τζέρι. Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Στο θέμα μας. Στο θέμα μας? Από πότε μιλάς έτσι, μικρέ? Από τη μέρα που άρχισα να βλέπω κρυφά σαπουνόπερες. Λοιπόν, για να μην τα πολυλογούμε, πότε θα τα ξαναφτιάξετε εσείς οι δύο? Συγχαρητήρια, Μαρία. Η απόφαση σου να εγκρίνεις το ντοκιμαντέρ αποδείχτηκε φιέστατη. Μαρκέλα, η Μαρία πού να φανταστεί κάτι τέτοιο? Από την πρώτη στιγμή που πάτησες το πόδι σου εδώ μέσα, η μία φαϊνή ιδέα διαδέχεται την άλλη. Θα έλεγε κανείς ότι κάποιος σε πληρώνει για να καταστρέψει την Εκομόντα. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Πού να ξέρει τι ετοιμάζει η Βίκη ή όπως αλλιώς τη λένε? Αλέξη, σε παρακαλώ. Πιάσε με. Πού να ξέρεις ότι δουλεύει σε μια κουτσομπολίστικη εκπομπή?
Ας την έλεγχε καλύτερα πριν την αφήσει να λουνίζει εδώ μέσα με την κάμερα. Αλλά βέβαια, την περίμενα από σένα να μην την υποστηρίξεις. Τα είδαμε άλλωστε και στην τηλεόραση. Τι είδαμε στην τηλεόραση, Μαρκέλα? Τι υπονοείς, παιδί μου? Ισχυρίζεσαι κι εσύ αυτό που αφήνει να εννοηθεί η εκπομπή? Ότι ο Αλέξης τρέφει αισθήματα για τη Μαρία? Όχι, όχι. Όχι, Στέφανε. Με συγχωρείς. Δεν εννοώ αυτό. Απλά είμαι ταραγμένη με όλο αυτό το ρεζιλίκι. Αυτό είναι όλο. Αν μου επιτρέπετε να μιλήσω, δεν βρισκόμαστε εδώ για να κατηγορήσουμε ένας τον άλλον. Η ευθύνη βαραίνει αποκλειστικά τη ρεπόρτερ. Και εναντίον της συγκεκριμένης ρεπόρτερ αλλά και της εκπομπής στην οποία εργάζεται, θα πρέπει να λάβουμε μέτρα. Όταν λέμε μέτρα, εννοώ μήνυση, Στέφανε. Η Εκομόντα πρέπει να καταθέσει μήνυση. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό έλεγα κι εγώ από την αρχή. Αν λοιπόν συμφωνούμε όλοι, ο Αντώνης μπορεί να ξεκινήσει τη διαδικασία τώρα αμέσως. Συμφωνώ κι εγώ. Εννοείται. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά σκέφτηκα ότι μπορεί να σας ενδιαφέρουν κάποια νέα δεδομένα. Τι συμβαίνει, Σάντρα? Από τη στιγμή που τελείωσε η εκπομπή, έχουν σπάσει τα τηλέφωνα. Από τα σημεία πώλησης, από άλλα καταστήματα. Όλοι θέλουν να κάνουν παραγγελίες. Κόσμος παίρνει και ρωτάει αν μπορούμε να στείλουμε τον κατάλογό μας στο σπίτι τους. Φαίνεται ότι η εκπομπή μας βοήθησε τελικά. Μάλλον μας έκανε διαφήμιση. Μιχαλάκι μου, είσαι το πιο γλυκό αγόρι του κόσμου και σε αγαπάω πάρα πολύ. Αλλά μερικά πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Τι δεν είναι τόσο απλό? Δεν μπορούμε να φέρουμε τον Τζέρι σε δύσκολη θέση. Δεν μπορεί κάποιος να είναι με κάποιον άλλον άμα ο ίδιος δεν το θέλει. Έχει δίκιο η μαμά σου. Δεν μπορείς να την αναγκάσεις να είναι μαζί μου αν η ίδια δεν το θέλει. Εγώ δεν το θέλω. Η μαμά δεν το θέλει. Την έχω ακούσει να κοιμάται στον καναπέ και να λέει το όνομά σου. Τζέρι, Τζέρι, Τζέρι. Μιχαλάκι, σταμάτα. Πώς το έκανε? Πώς φορέσαι το όνομά Μιχαλάκι για ξανακάτω? Μιχαλάκι, φρόντισε. Τζέρι, Τζέρι, Τζέρι. Τι να σας πω, είστε απαράδεκτοι και οι δύο. Ξέρεις κάτι, Μιχαλάκι? Έχεις δίκιο. Κουράστηκα να είμαι μακριά από τη μαμά σου. Κι από σένα. Άκουσες, μαμά, κουράστηκε να είναι μακριά σου. Να σου πω, Μιχαλάκι, στα αυτή. Και η μαμά κουράστηκε να είναι μακριά σου, πως Τζέρι. Σιγά, παιδάκι μου, πιο σιγά. Δεν είναι ανάγκη να μας ακούσει όλος ο κόσμος. Γιατί κρυφό το έχουμε? Όχι, καθόλου κρυφό. Σ' αγαπάω, βρε μωρό. Κι εγώ σε αγαπάω, μωρό μου. Λοιπόν, μικρέ, τι έγινε, σου άρεσε το παγωτό? Ναι, πολύ. Τι λες, θες να πάμε στην κουζίνα να στη δείξω, Αμέ, πώς δεν θα ήθελα. Και θα πάμε πετώντας. Τι κάνετε εδώ? Τα παιδιά παίζει. Ναι, γεια σου Μαρία. Γεια. Τι ήθελα να σου πω, είναι όλα καλά? Γιατί είχε έρθει πριν ο Αλέξης από εδώ και έφυγε ξαφνικά. Α, εδώ ήταν ο Αλέξης πριν, δεν μου το είπε. Ναι, έφυγε αρωνάρων, κάποιος τον πήρε τηλέφωνο και είπα μήπως συνέβη κάτι. Άσε, θα τρελαθείς. Έχεις λίγο χρόνο να σου πω? Ναι, βέβαια έχω χρόνο, αλλά έχω υποσχεθεί στο Μιχαλάκι από εδώ να τον ξαναγγίσω στην κουζίνα. Θα έρθεις μαζί μου? Εντάξει τότε, λογοκριμένα όμως. Ελάτε, πάμε. Πάμε πετώντας όμως. Πετώντας. Ως έτσι, Κοίτα να δεις, φίλε μου. Δηλαδή μήνυση δεν θα κάνουμε? Όχι. Όπως φαίνεται η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Ωραία. Πέρασε και αυτή η κρίση δηλαδή. Άρα λίγο να μας χωστήσει μερικά κεφαλικά, αλλά θέλω σου καλό, όλα καλά. Ναι. Δεν τελειώσαν όμως όλα ακόμα. Τι εννοείς? Υπάρχει κάτι που πρέπει να κάνεις. Δεν σε καταλαβαίνω. Το ημερολόγιο, ρε εσύ, Αλέξη. Πρέπει να το επιστρέψεις. Δεν μπορείς να το κρατάς μια ζωή μαζί σου. Το ημερολόγιο. Με αυτά και με αυτά το ξέχασα. Πάρε ένα τηλέφωνο στο γραφείο της Μαρίας να δεις αν λείπει. Μπας και. Δεν είναι. Μου είπα θα πάει στο Ελρόστο για ένα καφέ. Για να τσεκάρω. Το ίδιο ελεύθερα. Έφυγα. Άντε και με την νίκη.
πιστεύω το ημερολόγιό μου. Μαρία, Εσύ το έχεις? Πήρες το ημερολόγιό μου, Αλέξη? Ούτε μια στιγμή δεν μ' άφησες να παίξω, ούτε μια στιγμή τα χείλια μου να βρέξω. Άρχισα κι εγώ να σου γυρνάω τις πλάτες και να συναντώ αγγέλους υπνοβάτες. Άρχισες μετά να στέλνεις ποιηματάκια με τα κινητά ατάκες και στιχάκια. Πόσο σ' αγαπώ